Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα παίζουμε αρπή με τον Joker κάτω παύλα Gamer κάτω παύλα GR που είναι ο Στέλιος και ναι λοιπόν. Το βίντεο είναι καθαρά κωμικό και σήμερα όπως είπα θα παίξουμε αρπή και θα είμαστε αντίπαλοι. Και ας πω μην πολύ λέω πράγματα, ας ξεκινήσει το βίντεο. Απλά μάγκες ο Στέλιος δεν θα ακούγεται και αυτός έχει κανάλι, οπότε να πάτε να το κάνετε subscribe. Μάλλον εδώ πέρα είναι το βενζινάδικο. Όταν αγοράσω αυτοκίνητο να έρχομαι να βάζω βενζίνα. Για να το εξερευνήσουμε λίγο αυτό το βενζινάδικο. Είναι επιθετικός. Όπα. Με το revolver μάγκης δεν είμαι καθόλου καλός, οπότε ναι. Γεια σας. Δεν ξέρω. Εγώ είμαι foundation. Και ψάχνω τον ρόμποτ. Και ψάχνω τον ρόμποτ Hitman, το μεγαλύτερο μου εχθρό με λίγα λόγια. Ναι. Για πηγαίνετε με. Εκείνα τα ψηλά. Ναι. Σ' αυτά. Οκ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν θα παρακολουθήσουμε γιατί μου φάνηκε λίγο περίεργος αυτός και δεν μου αρέσει πολύ. Οπότε βρεθήκα να πάω να τον παρακολουθήσω. Και καλά τώρα αυτός να νομίζω ότι εγώ πήγα να ψάξω το σπίτι θα είναι γελασμένος. Ομπρά. Μάγκες, είδα καλά. Είστε ο ρομπότ Hitman. Σε μένα το βίντεο είναι 3 λεπτά και 30 δεύτερα, πάτε λίγο γρήγορα γιατί είναι να βγει στο 10 λεπτό. Ωραία, καλή συνέχεια. Δεν μπορώ να ακολουθήσω. Τι είπες? Νομίζω τον είδα, νομίζω πήγε από εκεί. Αν βλέπεις. Ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν μου φαίνεται πολύ πιστικός, οπότε δεν μπορούμε να παρακολουθήσουμε. Ναι, εδώ. Μου κάτι είχε. Τι ετοιμάζει. Έφυγε, ηρέμησε. Έφυγε. Ρομπότ Hitman, εσύ είσαι.
Άρη Robot Hitman, έχει σήμερα είναι το τέλος, να το ξέρεις αυτό ρε κάθαρμα. Άρα έχει έρθει. Είσαι σίγουρος? Γεια. Δεν κοιτάω. Ναι. Εντάξει, κοιτάω εκεί. Τι κάνεις ρε? Λοιπόν. Τι με σκότωσες ρε? Εγώ ήμουν. Κι εγώ είμαι. Θα σου πω τώρα. Έτσι ζω. Δεν έχει φάει delete character, αλλά θα φάει, να το ξέρετε. Γιατί ώρα από τη Hitman. Μάνα. Νομίζω πήγε από εκεί. Πάτε το γκάζι. Μου λένε έχεις τη μηχανή. Robot Hitman σήμερα τον ασύρματο. Μου λένε έχεις τη μηχανή. Τι κάνεις? Έλα εδώ ρε. Έλα εδώ ρε. Η μηχανή μου είναι αυτή. Η μηχανή μου είναι αυτή. Η μηχανή μου. Να τον κυνηγήσω, μάγκες όλη την πόλη, θα αναγκάσω να τον κυνηγήσω. Με περβάρανε παντού. Κακός θα μ' αγγίσει. Σου μιλάω τον ασύρματο που είσαι. Στα αυτοκίνητα είσαι. Στα αυτοκίνητα. Τι? Βρε. Μη μιλάς. Κατέβα κάτω. Σε δένω και ακολούθαμε. Ακολούθαμε τώρα. Έλα εδώ. Εδώ ρε. Κάτσε εδώ. Ναι. Ωραία. Σε έδεσα. Πάντε πες τα τελευταία λόγια. Ναι, αν πεθάνεις. Τι θα έρθει? Μεγάλος εχθρός. Να με κυνηγήσουμε. Ωραία. Αυτή όσο ωραία foundation ποτέ. Αυτό ήτανε. Ο Robot Hitman έφαγε delete character. Για να δούμε στο επόμενο επεισόδιο που θα είναι πολύ σύντομα. Θα πιστεύετε αυτά που είπε ο Robot Hitman, πιστεύετε θα πληρώσει? Για να δούμε. Και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Bye! Γι' αυτό να είστε ενημερωμένοι.